Τον Σεπτέμβριο του 1519, ο σπουδαίος θαλασσοπόρος Φερδινάνδος Μαγκελάνος σάλπαρε για το μεγαλύτερο ταξίδι που είχε επιχειρήσει μέχρι τότε ο άνθρωπος, τον περίπλου ολόκληρου του πλανήτη μας. 5 καράβια με περίπου 270 ανθρώπους ξεκίνησαν από την Ισπανία διασχίζοντας τις γιγάντιες θαλάσσιες εκτάσεις. Στα ταξίδια τους στο νότιο ημισφαίριο συντρόφευαν τους ναύτες 2 μικρά μυστηριώδη σύννεφα, τα οποία δεν φαίνονταν από το βόρειο ημισφαίριο. Τι ήταν άραγε αυτά τα νέφη και γιατί θεωρούνται τόσο σημαντικά για την αστρονομία? Οι παρατηρήσεις των αρχών του 20ου αιώνα έδειξαν ότι τα νέφη αυτά είναι νάνοι γαλαξίες, δορυφόροι του δικού μας γαλαξία. Ας κάνουμε λοιπόν ένα ταξίδι 160.000 ετών φωτός και ας επισκεφτούμε τον κοντινότερο γαλαξία από τους δύο, το μεγάλο νέφος του Μαγκελάνου. Ο γαλαξίας αυτός, μαζί με τις εξωτερικές περιοχές του, έχει συνολική διάμετρο περίπου 32.000 έτη φωτός, δηλαδή είναι αρκετά μικρότερος από τον δικό μας. Περιέχει από 10 μέχρι 30 δισεκατομμύρια άστρα όλων των ειδών, από νεαρά λαμπρά μπλε άστρα μέχρι γερασμένους κόκκινους γίγαντες και υπεργίγαντες. Το σχήμα του γαλαξία θεωρείται ότι είναι ακανόνιστο, αν και διακρίνεται αμυδρά μια ραβδωτή σπυροειδής δομή με μία μόνο σπήρα. Ίσως στο μακρινό παρελθόν, το μεγάλο νέφος του Μαγκελάνου να ήταν ένας ραβδωτός σπυροειδής γαλαξίας, του οποίου το σχήμα αλλοιώθηκε λόγω βαρυτικών αλληλεπιδράσεων με τον γαλαξία μας. Το 1987 σε αυτό το μικρό γαλαξία παρατηρήθηκε η πιο λαμπρή έκρηξη σουπερνόβα εδώ και αιώνες, η οποία ήταν ορατή με γυμνό μάτι. Ο υπερκαινοφανής SN 1987A, όπως ονομάστηκε, έδωσε την ευκαιρία στους αστροφυσικούς να παρατηρήσουν λεπτομερώς το εκρηκτικό τέλος ενός γιγάντιου άστρου που καταρρέει. Η έκρηξη άφησε πίσω της ένα νεφέλωμα το οποίο διαστέλλεται ταχύτατα. Παρά το σχετικά μικρό του μέγεθος, το μεγάλο νέφος του Μαγκελάνου περιέχει περιοχές πλούσιες σε σκόνη και αέρια, όπου γεννιούνται νέα άστρα με πολύ μεγάλους ρυθμούς. Η πιο χαρακτηριστική και εντυπωσιακή περιοχή αστρογένεσης είναι το περίφημο νεφέλωμα της Ταραντούλας. Το νεφέλωμα αυτό είναι μια τεράστια μήτρα άστρων διαμέτρου περίπου 650 ετών φωτός. Είναι με μεγάλη διαφορά η πιο ενεργή και λαμπρή περιοχή αστρογένεσης της γαλαξιακής μας γειτονιάς. Περιέχει εκατοντάδες χιλιάδες άστρα σε διαφορετικές φάσεις της εξέλιξής τους. Στο νεφέλωμα ξεχωρίζει μια εκθαμβωτική περιοχή με πολύ μεγάλη συγκέντρωση άστρων που ονομάζεται R136. Η περιοχή αυτή περιέχει γιγάντια και πολύ θερμά άστρα και μάλιστα φιλοξενεί το άστρο με τη μεγαλύτερη μάζα που γνωρίζουμε μέχρι στιγμής, το R136A1. Η μάζα του είναι δύσκολο να εκτιμηθεί με ακρίβεια, αλλά υπολογίζεται ότι είναι από 150 μέχρι 300 ηλιακές μάζες. Το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb φωτογράφησε ένα τμήμα του νεφελώματος της Ταραντούλας, αναδεικνύοντας το πυκνό αυτό αστρικός μήνος. Επίσης αποκάλυψε χιλιάδες άστρα, τα οποία μέχρι πρότινος κρύβονταν μέσα στις εκτάσεις σκόνης του νεφελώματος. Σε απόσταση 200.000 ετών φωτός από εμάς βρίσκεται το μικρό νέφος του Μαγκελάνου. Η διάμετρος του, αν συμπεριλάβουμε τα αραιά εξωτερικά του τμήματα, είναι περίπου 19.000 έτη φωτός. Θεωρείται ακανόνιστος νάνος γαλαξίας, αν και όπως το μεγάλο νέφος εμφανίζει κάποια αμυδρά χαρακτηριστικά σπυροειδούς γαλαξία. Έχει όμως παραμορφωθεί έντονα εξαιτίας των βαρυτικών δυνάμεων που δέχεται από το μεγάλο νέφος και από το γαλαξία μας. Το μικρό νέφος του Μαγκελάνου έχει περίπου 3 δισεκατομμύρια άστρα και φιλοξενεί και αυτό περιοχές αστρογένεσης. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά χαρακτηριστικά του είναι το ανοιχτός μήνος NGC 602, ένα σύνολο νεαρών λαμπρών άστρων που βρίσκονται μέσα σε ένα νεφέλωμα. Η ακτινοβολία των άστρων εξωθεί τα αέρια και τη σκόνη του νεφελώματος, με αποτέλεσμα να συσσωρεύεται ύλη περιμετρικά και να πυροδοτείται η γέννηση νέων άστρων. Ένας ακόμα εντυπωσιακός προορισμός στο μικρό νέφος του Μαγκελάνου είναι το σμήνος NGC 346. Περιέχει και αυτό νεογέννητα άστρα, με τα πιο κεντρικά από αυτά να έχουν ηλικίες μικρότερες των 2 εκατομμυρίων ετών. Τα δύο νέφη του Μαγκελάνου απέχουν μεταξύ τους μόνο 75.000 έτη φωτός και αλληλεπιδρούν βαρυτικά. Μάλιστα έχει παρατηρηθεί μια ροή αερίων από το μικρό προς το μεγάλο νέφος. Οι παρατηρήσεις των νεφών του Μαγκελάνου είναι πολύτιμες για την αστροφυσική, διότι μας επιτρέπουν να παρατηρούμε 2 ολόκληρους γαλαξίες από κοντινή απόσταση και έτσι να βγάζουμε πολύτιμα συμπεράσματα για τη δομή και την εξέλιξη των γαλαξιών.
Εξάλλου φαίνεται να σχηματίστηκαν την ίδια περίοδο με το δικό μας γαλαξία, δηλαδή περίπου πριν από 13 δισεκατομμύρια χρόνια. Στις αρχές του 20ου αιώνα, η Αμερικανίδα αστρονόμος Henrietta Swan Leavitt μελέτησε 1777 μεταβλητούς αστέρες στα νέφη του Μαγκελάνου, δηλαδή αστέρες των οποίων η φωτεινότητα μεταβάλλεται περιοδικά. Η Leavitt κατέληξε σε μια πολύτιμη μαθηματική σχέση μεταξύ της πραγματικής φωτεινότητας και της περίοδου των μεταβλητών αστέρων. Η σχέση αυτή είναι ένα από τα σημαντικότερα εργαλεία που έχουμε σήμερα για την εκτίμηση των αποστάσεων των μακρινών άστρων. Τα νέφη του Μαγκελάνου, ο γαλαξίας μας αλλά και ο γαλαξίας της Ανδρομέδας ανήκουν σε μια ομάδα βαρετικά συνδεδεμένων γαλαξιών που ονομάζεται τοπική ομάδα. Στο μακρινό μέλλον, οι γαλαξίες της τοπικής ομάδας πιθανότατα θα συνενωθούν σε έναν μεγάλο ενιαίο γαλαξία. Μάλιστα, η σύγκρουση με το μεγάλο νέφος του Μαγκελάνου εκτιμάται ότι θα γίνει πριν από τη σύγκρουση με το γαλαξία της Ανδρομέδας, δηλαδή περίπου σε 2,5 δισεκατομμύρια χρόνια, και αναμένεται να πυροδοτήσει μια νέα εποχή αστρογένεσης στον γαλαξία μας. Παρά τη σχετικά μικρή τους απόσταση από το γαλαξία μας, τα νέφη του Μαγκελάνου δεν είναι η πιο κοντινή γαλαξία σε εμάς. Ο σφαιροειδής νάνος του Τοξότη που ανακαλύφθηκε το 1994 είναι ο πιο κοντινός επιβεβαιωμένος γαλαξίας σε απόσταση 70.000 ετών φωτός από τη Γη. Μάλιστα φαίνεται να έχει περάσει αρκετές φορές μέσα από το γαλαξιακό επίπεδο. Ένας ακόμα πιο κοντινός γαλαξίας που παραμένει όμως υποθετικός είναι ο νάνος γαλαξίας του Μεγάλου Κοινός. Ο γαλαξίας αυτός απέχει 25.000 έτη φωτός από εμάς και 42.000 έτη φωτός από το γαλαξιακό κέντρο. Παραμένει όμως άγνωστο αν αποτελεί απλώς μια περιοχή αυξημένης αστρικής συγκέντρωσης ή αν είναι πράγματι ένας μικρός γαλαξίας ο οποίος διαλύεται μέσα στον δικό μας. Από τους 270 ταξιδιώτες που ξεκίνησαν για τον περίπλου της Γης, επέστρεψαν μόνο 18. Ο ίδιος ο Μαγκελάνος έχασε τη ζωή του σε μια μάχη στις Φιλιππίνες. Ανάμεσα στους λιγοστούς επιζώντες του μοναδικού πλοίου που κατάφερε να φτάσει στην Ισπανία ήταν ο διανοούμενος Αντώνιο Πιγκαφέτα, ο οποίος κατέγραψε στο ημερολόγιό του τη θέαση των 2 μικρών γαλαξιών. Παρόλο που ήταν ήδη γνωστά στους κατοίκους του Νοτιού Ημισφαιρίου, τα 2 αντικείμενα αναγνωρίστηκαν παγκοσμίως με την ονομασία νέφη του Μαγκελάνου και θα μας θυμίζουν για πάντα την επική αυτή αποστολή του περίπλου του πλανήτη μας. Εδώ ολοκληρώθηκε το επεισόδιο για τα νέφη του Μαγκελάνου. Εάν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε like και να ακολουθήσετε το κανάλι Αστρόνιο στα social media. Μέχρι το επόμενο διαστημικό μας ταξίδι, να είστε όλοι καλά.